Οι εξεταστές υπάλληλοι των κατατόπους διευθύνσεων μεταφορών που συμμετέχουν στις πρακτικές εξετάσεις για τη χορήγηση των αδειών οδήγησης από την 1η Οκτωβρίου απέχουν από την εργασία τους λόγω της μη καταβολής του εξεταστικού επιδόματος. Παραμένουν απλήρωτοι από την 1η Μαΐου έως στο τέλος Σεπτεμβρίου, όλους αυτούς τους μήνες. Οι συνάδελφοι εξεταστές παραμένουν απλήρωτοι για το έργο που έχουν επιτελέσει στην διαδικασία των εξετάσεων των υποψηφίων οδηγών. Αυτή είναι η μία σημαντική πλευρά για την οποία βρίσκονται σε αποχή οι συνάδελφοι. Η Ομοσπονδία έχει προκηρύξει αποχή για τρίτη εβδομάδα, δηλαδή και για την επόμενη εβδομάδα. Και λαμβάνοντας υπόψη ότι καρκινοβατεί το σύστημα των εξετάσεων, παραμένει δηλαδή παρά τις υποσχέσεις, τις διακηρύξεις και τα λεγόμενα του Υπουργείου, παραμένει ένα πλαίσιο διάτρητο που μέσα εκεί δημιουργούνται και ευδοκιμούν διάφορα φιντάνια τα οποία εμείς τα καταδικάζουμε και λέμε ότι δεν μπορεί να συνεχίζεται αυτή η κατάσταση. Οι εξεταστές διαμαρτύρονται για το γεγονός ότι από τα τέλη του περασμένου Απριλίου δεν τους καταβάλλεται το μηνιαίο επίδομα των 178 ευρώ για τη συμμετοχή τους στις εξετάσεις που γίνονται εκτός του κανονικού ωραρίου τους. Βήματα δεν γίνονται, υποσχέσεις δεν παίρνουμε, μεταβατικές διαδικασίες κάνει το Υπουργείο Μεταφορών, γιατί ακριβώς δεν προχωράει σε κανένα μέτρο. Σε κανένα μέτρο που να βοηθάει πραγματικά και να εξυπηρετεί την οδική ασφάλεια, που να οδηγεί σε ένα σύστημα εξετάσεων που θα στοχεύει σε αυτό και δεν θα είναι διάτρητο. Το Υπουργείο Μεταφορών, ενώ έχει όλες αυτές τις εκκρεμότητες, όλη αυτή την κατάσταση και με τους εργαζόμενους και με αυτό καθ' αυτό το σύστημα, επιλέγει να μην συναντιέται με την Ομοσπονδία, επιλέγει να μην προχωράει σε ρυθμίσεις απαραίτητες και συνδιαλέγεται με όσους αυτούς νομίζει ότι μπορεί να βρει λύση. Την Ομοσπονδία και τους εργαζόμενους τους έχει απέναντι. Τους έχει απέναντι όχι μόνο γιατί ακριβώς δεν δίνει λύση, αλλά ούτε δέχεται να συζητήσει μαζί τους.